αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί αδελφοί και αγαπητές αδελφές, ήδη από την εισαγωγή που έκανε ο πατήρ Σταύρος, αλλά και από όσο ο καθένας μας ως συνθητά μέλη της Εκκλησίας γνωρίζουμε, βρισκόμαστε μπροστά σε μια μελέτη η οποία ακριβώς για να πραγματοποιηθεί χρειάζεται να υπάρχει βαρύς θεολογικός αλλά και πνευματικός οπλισμός. Και εξ αρχής δηλώνω ότι αισθάνομαι την παινία αυτών των δύο προϋποθέσεων και γι' αυτό βέβαια η όλη παρουσίαση νομίζω ότι θα πρέπει εκ μέρους σας να θεωρηθεί από κάθε πλευράς επιοικίας. Το βιβλίο της Αποκαλύψεως του Ιωάννου είναι τοποθετημένο ως τελευταίο στον κανόνα της Καινής Διαθήκης και αυτό σημαίνει ότι για να επιχειρήσουμε τη μελέτη, την ανάγνωση και την προσπάθεια σχολιασμού θα πρέπει να έχουμε την εμπειρία των προηγουμένων βιβλίων που έχουμε μελετήσει και να βρισκόμαστε δηλαδή στην κατάσταση του επίπεδου των γνωστών της Καινής Διαθήκης. Αυτό που συμβαίνει στις ημέρες μας είναι πολλοί άνθρωποι να έχουν μεν μία ευσέβεια, αλλού κατ' επίγνωση όμως, και επομένως ακούνε αυτό το βιβλίο, κάποιες πληροφορίες αποσπασματικές και σπέβδουν να ξεκινήσουν τη μελέτη της Καινής Διαθήκης από αυτό το βιβλίο. Είναι σίγουρο ότι με αυτές τις προϋποθέσεις θα παραμεινευθεί. Γι' αυτό το λόγο χρειάζεται ο προηγούμενος οπλισμός της Καινής Διαθήκης. Κάθε φορά που παίρνουμε στα χέρια μας ένα καινούριο βιβλίο, κοιτάζουμε ασφαλώς την αρχή του, προσπαθούμε να εντοπιστούμε στο κλίμα του βιβλίου αυτού. Υπάρχουν και κάποιες πληροφορίες ή στην αρχή, ως εισαγωγικές, ή στο τέλος, δηλαδή στο εξώφυλλο του βιβλίου, και μας δίνουν το βασικό μήνυμα αυτού του αναγνώσματος. Όσον αφορά την Αποκάλυψη του Ιωάννου, πάνω κάτω γνωρίζουμε από σκόπιες πληροφορίες του περιεχομένου του, ίσως έχουμε διαβάσει κάποια εισαγωγικά βιβλία, αλλά θα πρέπει με το φόβο Θεού και πολλής έτσι προσοχής να μελετήσουμε το βιβλίο. Η καλύτερη μέθοδος προσεγγίσεως της Καινής Διαθήκης γενικότερα, της Αγίας Γραφής επίσης, δηλαδή και της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και ιδιαίτερα της Αποκαλύψεως, είναι διαβάζοντας κανείς και αρχίζοντας έτσι κι αλλιώς μια διαλεκτική, προσωπική με το περιεχόμενο του βιβλίου, να μην αρχίσουμε αμέσως προσπάθεια ερμηνευτική μέσα μας. Να μην θελήσουμε δηλαδή να βγάλουμε άμεσα και γρήγορα συμπεράσματα. Γιατί εφόσον είναι ο Λόγος του Θεού, αυτός θα πρέπει να επιδράσει και όχι η πρωτοπορία της δικής μας κριτικής ικανότητας. Μάλλον αφήνουμε την κριτική μας ικανότητα, που έτσι κι αλλιώς είναι ανεπαρκής για την ερμηνεία του Λόγου του Θεού και κατά μείζωνα λόγω της Αποκαλύψεως, και προσπαθούμε δια της απλής μελέτης να προσεγγίσουμε το κείμενο. Βέβαια, ο επίσης απαραίτητος τρόπος μελέτης ενός κειμένου είναι, όπως γινόταν και στην θεολογική σχολή αλλά και στη φιλοσοφική, που οι καθηγητές πριν πλησιάσουμε την ερμηνεία ενός κειμένου μας ενημέρωναν γύρω από το κοινωνικό και ιστορικό περιβάλλον μέσα στο οποίο αναπτύχθηκε και γράφτηκε το συγκεκριμένο έργο.